δωρεά ο Αρίων. Η δωρεά ο Αρίων ενδείκνυται συνήθως σε ασθενείς οι οποίοι για διάφορους λόγους αδυνατούν να παράγουν οάρια για γονιμοποίηση και για την δημιουργία υγιών εμβρίων. Σε αυτή την περίπτωση χρησιμοποιούνται δανεικά οάρια και σπέρμα του συντρόφου, ενώ τα έμβρια μεταφέρονται στον δέκτη. Δότριες είναι νεαρές υγιείς γυναίκες που θέλουν να βοηθήσουν άλλες γυναίκες να γίνουν μητέρες. Είναι έξυπνες, με κοινωνική συνείδηση, φοιτήτριες ή φίλες άλλων δότριών. Πριν τη δωρεά, το κέντρο μας ελέγχει όλες τις πιθανές δότριες με γυναικολογικό και γενετικό έλεγχο για να καθοριστεί η σωματική και ψυχική τους υγεία και να εντοπιστούν ενδεχόμενες κληρονομικές ή μεταδοτικές ασθένειες. Οι δότριες κατηγοριοποιούνται σύμφωνα με την ομάδα αίματος και τα φυσικά χαρακτηριστικά τους και προσπαθούμε τα χαρακτηριστικά της δότριας να είναι παρόμοια με τις λήπτριας. Οι λήπτριες γνωρίζουν την ομάδα αίματος και τα χαρακτηριστικά, αλλά όχι την ταυτότητα της δότριας. Στο κέντρο μας η εμβριομεταφορά γίνεται με φρέσκα και όχι με κατεψυγμένα έμβρια και αυτό απαιτεί άριστο συγχρονισμό λήπτριών και δότριών. Ο συγχρονισμός της δότριας γίνεται με το χάπι ή με υποδόρια ένεση. Η προετοιμασία της λήπτριας είναι μια εύκολη και ανώδυνη διαδικασία ύψης της όμως σημασίας. Μόλις επιτευχθεί εγκυμοσύνη, οι λήπτριες συνεχίζουν τα φάρμακα για τους επόμενους 3 μήνες. Ενδεχόμενα λάθη ή διακοπές στη χορήγηση των φαρμάκων μειώνουν την πιθανότητα σύλληψης και ίσως οδηγήσουν σε αποβολή. Ο μεγάλος αριθμός δοτριών όχι μόνο μας επιτρέπει να ταιριάζουμε τα χαρακτηριστικά, αλλά εξασφαλίζει την εμβριομεταφορά μέσα σε 4 έως 6 εβδομάδες από το πρώτο ραντεβού.